Μια νέα επιστημονική μελέτη υποστηρίζει ότι στη Δυτική Αυστραλία βρίσκεται το αρχαιότερο γνωστό ίχνος πρόσκρουσης αστεροειδού στη Γη. Επιστήμονες υποστηρίζουν ότι στη Δυτική Αυστραλία βρίσκεται ο αρχαιότερος κρατήρας πρόσκρουσης αστεροειδούς. Τα στοιχεία προέρχονται από τον γεωλογικό σχηματισμό North Pole Dome στην περιοχή Πιλμπάρα της Δυτικής Αυστραλίας. Λέγεται ότι η σύγκρουση συνέβη πριν από περίπου 3,02 δισεκατομμύρια χρόνια και άφησε πίσω της ένα γεωλογικό αποτύπωμα που οι επιστήμονες εξακολουθούν να μελετούν. Το εντυπωσιακό είναι ότι οι ερευνητές κατάφεραν να χρονολογήσουν το γεγονός χρησιμοποιώντας μικροσκοπικούς κρυστάλλους ενός ορυκτού που ονομάζεται ζυρκόνιο. Οι κρύσταλλοι αυτοί λειτουργούν σαν φυσικές χρονοκάψουλες. Περιέχουν ίχνη ουρανίου που μετατρέπεται σταδιακά σε μόλιβδο. Μετρώντας τις αναλογίες των στοιχείων αυτών, οι επιστήμονες μπορούν να υπολογίσουν την ηλικία των πετρωμάτων με μεγάλη ακρίβεια. Στην περίπτωση του North Pole Dome, οι κρύσταλλοι εμφάνισαν ασυνήθιστες δομές και ενδείξεις ανακρυστάλλωσης, κάτι που υποδηλώνει ότι εκτέθηκαν σε ακραίες θερμοκρασίες και πιέσεις. Οι συνθήκες αυτές παραπέμπουν σε μια βίαιη πρόσκρουση αστεροειδούς, η οποία κυριολεκτικά αναδιαμόρφωσε τα πετρώματα της περιοχής. Ωστόσο, η ανακάλυψη αποκτά ακόμη μεγαλύτερη σημασία εξαιτίας της τοποθεσίας της. Σε απόσταση λίγων χιλιόμετρων από το σημείο της σύγκρουσης βρίσκονται οι περίφημοι στρωματόλιθοι της Πιλμπάρα, σχηματισμοί ηλικίας περίπου 3,5 δισεκατομμυρίων ετών, οι οποίοι θεωρούνται από τα αρχαιότερα ίχνη ζωής στον πλανήτη. Με απλά λόγια, όταν ο αστεροειδής έπεσε στη Γη, ο πλανήτης δεν ήταν πλέον νεκρός. Η ζωή είχε ήδη κάνει τα πρώτα της βήματα, με μικροβιακές κοινότητες να υπάρχουν ήδη στην περιοχή. Οι επιστήμονες πιστεύουν ότι η μελέτη αυτής της αρχαίας σύγκρουσης μπορεί προσφέρει πολύτιμες πληροφορίες όχι μόνο για την πρώιμη ιστορία της Γης, αλλά και για το πώς σχηματίστηκαν οι πρώτες ήπειροι και ποιες συνθήκες επέτρεψαν στην ζωή να εξελιχθεί. Παρά τα νέα δεδομένα, η ηλικία και το πραγματικό μέγεθος του κρατήρα εξακολουθούν να αποτελούν αντικείμενο επιστημονικής συζήτησης, με πολλές ομάδες να διαφωνούν μεταξύ τους. Όμως όλοι συμφωνούν σε ένα σημείο. Η Δυτική Αυστραλία αποτελεί ένα μοναδικό γεωλογικό αρχείο της πρώιμης Γης, όπου συνυπάρχουν τα αρχαιότερα πετρώματα, τα αρχαιότερα ίχνη ζωής και πιθανότατα το αρχαιότερο αποτύπωμα μιας κοσμικής σύγκρουσης που άλλαξε για πάντα την ιστορία του πλανήτη μας.